Η ελληνική αντικαρκινική εταιρεία γιορτάζει φέτος 67 χρόνια ιστορίας, προσφοράς και ελπίδας στη μάχη κατά του καρκίνου. Όλα ξεκίνησαν το 1956, όταν ο Γεώργιος Κατσαφάδος επισκέφτηκε τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Μέσα από έρευνες και ζυμώσεις, το 1958, υπό την καθοδήγηση του μεγάλου καθηγητή και ερευνητή Γεώργιου Παπανικολάου, ιδρύεται η ελληνική αντικαρκινική εταιρεία με πρόεδρο τον Γεώργιο Κατσαφάδο και άλλα απείλεκτα μέλη της κοινωνίας, που στόχο έχει την πρόληψη, την έρευνα και τη θεραπεία του καρκίνου. Και κάπως έτσι ξεκινά το ταξίδι μας. Ήδη το 1957 το Θεαγένειο Νοσοκομείο μετατρέπεται σε αντικαρκινικό με νομοθετική ρύθμιση, με εμπνευστή τον καθηγητή Αλέξανδρο Σημεωνίδη. Το 1970, με πρωτοβολία του ίδιου, ανεργείται το νέο Θεαγένειο και Ερευνητικό Κέντρο στη Θεσσαλονίκη. Το 1958 ξεκινάει η ανέγερση του Αντικαρκινικού Νοσοκομείου Μεταξά στον Πειραιά, μετά τη δωρεά του Άγγελου Μεταξά και με πρωτεργάτη στην υλοποίησή του τον τότε πρόεδρο της αντικαρκινικής εταιρείας, Γεώργιο Κατσαφάδο. Το 1963 αγοράζονται 100 στρέμματα στην περιοχή Καλυφτάκη στην Κηφισιά. Το 1965 θεμελιώνεται ο Ξενώνας των Αγίων Αναργύρων και την πρωτοχρονιά του 1968 εγκαινιάζεται η επίσημη λειτουργία του Ξενώνα, ενώ λίγο αργότερα, το 1977, ο Ξενώνας μετατρέπεται σε αντικαρκινικό νοσοκομείο. Το 1986 η αντικαρκινική εταιρεία δεν παραχώρησε απλά τη χρήση, αλλά δώρισε το νοσοκομείο στο ελληνικό δημόσιο. Το 1995 υπογράφεται η αγορά κτήματος 5 στρεμμάτων στο Προσήλιο Παιανίας και ξεκινά να υλοποιείται από τον τότε Υπουργό Υγείας Κώστα Γείτονα 2 χρόνια μετά. Το έργο ολοκληρώνεται και εγκαινιάζεται το 2004 από τον τότε Υπουργό Υγείας Νικήτα Κακλαμάνη. Το κτίριο της Παιανίας περιλαμβάνει 52 κλίνες με πλήρως εξοπλισμένα εργαστήρια σε 2.000 τετραγωνικά μέτρα εγκαταστάσεων, ενώ το 2009 ξεκινάει η επέκτασή του διπλασιάζοντας τους χώρους του. Το 1994 ένα άλλο μεγάλο έργο ξεκινά στην Πηλαία Θεσσαλονίκης, όπου θεμελιώνεται ο Ξενώνας καρκινοπαθών. Το 2011 το κέντρο μπορεί να φιλοξενήσει ως και 100 ασθενείς με καρκίνο. Την περίοδο 2015-2018 ο Ξενώνας φιλοξενίας επεκτείνεται και το 2021 εγκαινιάζεται η μονάδα ημερήσιας νοσηλείας Νίκος Κούρκουλος με χορηγό τη μεγάλη ευαργέτηδα Μαριάννα Λάτση. Η μονάδα διαθέτει 14 κλίνες, 41 θέσεις χημειοθεραπείας και 5 πλήρως εξοπλισμένα ιατρεία. Η μονάδα Νίκος Κούρκουλος, όπως και οι ξενώνες μας, παραχωρήθηκαν άνευ ανταλλάγματος στο Θεαγένειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης για 15 χρόνια. Στην Αθήνα το 2017 εγκαινιάζεται το Κέντρο Ημερήσιας Νοσηλείας Νίκος Κούρκουλος και πάλι με τη χορηγία της κυρίας Λάτση. Οι δράσεις της αντικαρκινικής εταιρείας είναι πολλές και ποικίλες. Πρόληψη και έγκαιρη διάγνωση, ενημέρωση όλου του πληθυσμού, στήριξη ασθενών και φροντιστών, στοχευμένες παρεμβάσεις για την υγεία. Μία από τις σημαντικότερες, ο Πανελλήνιος Αντικαρκινικός Έρανος, που ξεκίνησε το 1961 και διήρκησε μέχρι το 2012 και με αυτόν μπορέσαμε και ενισχύσαμε την πρόληψη για έγκαιρη διάγνωση, τη φιλοξενία καρκινοπαθών, αλλά και την αγορά τεχνολογικού εξοπλισμού. Τη διαχείριση των εσόδων του Εράνου την είχε πάντοτε το Υπουργείο Υγείας. 40 χρόνια διαρκής αντικαπνιστικός αγώνας, με εκστρατείες κατά του καπνίσματος σε παραλίες, παιδικές χαρές, χώρους άθλησης, πανεπιστήμια, αλλά και τη δημιουργία ανοιχτής γραμμής για τη συμβουλευτική διακοπή του καπνίσματος. Η πρωτοβουλία Smoke Free Greece της αντικαρκινικής εταιρείας είναι μια σειρά συντονισμένων δράσεων με στόχο τη μείωση του καπνίσματος στη χώρα μας, με κύριο συντονιστή τον καθηγητή Παναγιώτη Μπεχράκη. Το 2018 η αντικαρκινική εταιρεία βρίσκεται στις 10 καλύτερες μη κυβερνητικές οργανώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Την περίοδο 2017-2021 συντονίζουμε το πρόγραμμα Joint Action on Tobacco Control, ενώ το 2022 η δράση αυτή λαμβάνει το πρώτο Ευρωπαϊκό Βραβείο Υγείας. Το 2000 καθιερώσαμε τον Οκτώβριο ως μήνα πρόληψης για τον καρκίνο του μαστού και το 2002 ξεκινήσαμε το δίκτυο φροντίδας μαστού με σκοπό την ενημέρωση για τον καρκίνο του μαστού. Το 2004, με την υποστήριξη της εταιρείας Εύρικα, κατασκευάστηκε η πρώτη κινητή μονάδα μαστογράφου, η οποία εγκαινιάστηκε από την τότε πρόεδρο της Βουλής, Άννα Ψαρούδα Μπενάκη. Με αυτή την κινητή μονάδα ξεκινά ένα σημαντικό ταξίδι σε κάθε γωνιά της Ελλάδας και όχι μόνο. Τον Φεβρουάριο του 2010, η τότε αναπληρώτρια Υπουργός Παιδείας, Φόφη Γεννηματά, εγκαινιάζει τη δεύτερη κινητή μας μονάδα με χρηματοδότη την εταιρεία Avon αυτή τη φορά.
Μέσα σε 4.620 ημέρες εξετάσαμε σε 350 άγονες περιοχές, 2 γυναικεία καταστήματα κράτησης, 3 μειονοτικά χωριά της Νότιας Αλβανίας, 12 ακριτικά νησιά, 8 προσφυγικές δομές και 1.458 χωριά. Μέχρι σήμερα εξετάσαμε 124.500 γυναίκες, διανύσαμε 1.238.000 χιλιόμετρα. Δημιουργήσαμε εκστρατείες ενημέρωσης με το σύνθημα «Αλλάζουμε για να ζούμε» για την ατμοσφαιρική ρύπανση από τα τζάκια της πόλης, την προστασία από την ηλιακή ακτινοβολία, καθώς και σε θέματα αγωγής υγείας και την προαγωγή υγείας για την υγιεινή διατροφή και την άθληση για όλες τις ηλικίες. Δημιουργήσαμε επίσης το πρόγραμμα Ariadne Project, που είναι μια ολοκληρωμένη προσπάθεια ενημέρωσης και υποστήριξης νεαρών ενηλίκων με νεοπλασματικές ασθένειες, που δημιουργήθηκε μετά το θάνατο της νεαρής δημοσιογράφου Αριάδνης Γερασιμίδου με τη χορηγία της Μαριάννας Λάτση και υλοποιήθηκε από την Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία. Επίσης, η ανοιχτή γραμμή 215-215-2121 παρέχει καθημερινά ψυχοκοινωνική υποστήριξη ογκολογικών ασθενών αλλά και των οικογενειών τους. Το Κέντρο ημέρας παιδιών, εφήβων και νέων ανηλίκων με νεοπλασματικές ασθένειες παρέχει δωρεάν προγράμματα διαζώσης ή online. Είναι η πρώτη εξειδικευμένη μονάδα ψυχικής υγείας του Υπουργείου Υγείας. Είμαστε μέλη των μεγαλύτερων διεθνών οργανώσεων κατά του καρκίνου και συμμετέχουμε στα μεγάλα ερευνητικά ευρωπαϊκά προγράμματα. Με πολλαπλές εκδόσεις περιοδικών και ενημερωτικών φυλαδίων, ενημερώνουμε τον πληθυσμό για τον καρκίνο και τους τρόπους αντιμετώπισης του. Από το 2015 και σε συνεργασία με την Ένωση για το Διεθνή Έλεγχο του Καρκίνου, UICC, καθιερώσαμε και συμμετέχουμε πανελλαδικά στην 4η Φεβρουαρίου, την Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου, με εκδηλώσεις, φωταγωγήσεις κτηρίων, καμπάνιες και άλλες δράσεις σε όλη την Ελλάδα. Οκτώβρης, ως μήνας πρόληψης για τον καρκίνο του μαστού, είναι πια γνωστός σε όλους. Οι δράσεις μας δεν σταματούν εδώ. Βοηθήσαμε τους πλημμυροβαθείς της Θεσσαλίας με την αρρωγή των παραρτημάτων μας στη Λάρισα, στα Τρίκαλα, στην Καρδίτσα και στον Βόλο. Στηρίζουμε ασθενείς και νοσοκομεία μέσα από δωρεές ιδρυμάτων, εταιριών και πολιτών, όπως το Ίδρυμα Ντέπη Βασιλιάδη, η Εστέ Λοντέρ και άλλα. Ο Σύλλογος Φίλων Κυριών της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας στηρίζει με τις δράσεις του διαρκώς το έργο μας και τις ευχαριστούμε γι' αυτό. Τα 53 ενεργά παραρτήματά μας, με χιλιάδες μέλη σε όλη την Ελλάδα, βοηθούν καθημερινά τους συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκη σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα. Από το 2024 δημιουργήσαμε προγράμματα στέγασης και στήριξης ασθενών και των φροντιστών τους, σε νοικιαζόμενα διαμερίσματα στην Αθήνα και σε ξενοδοχείο στη Λάρισα. Ευχαριστούμε όλες τις εθελόντριες και τους εθελοντές μας για την πολύτιμη βοήθειά τους όλα αυτά τα χρόνια, αλλά και τους υποστηρικτές μας που μας βοηθούν στον αγώνα μας κατά του καρκίνου. Στην ιστοσελίδα μας www.cancerhellas.org μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες που αφορούν τις δράσεις μας, θέματα και άρθρα για τον καρκίνο, αλλά και πώς μπορείτε να βοηθηθείτε ή και να βοηθήσετε την Αντικαρκινική Εταιρεία. Ελάτε μαζί μας σε αυτό το σημαντικό αγώνα, ο καθένας μπορεί να προσφέρει. 67 χρόνια και ακόμη συνεχίζουμε το ταξίδι. Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία.